τη δεκαετία του 1950 και του 1960, που έχουμε βασικά το τέλος της απεικιοκρατίας και αυτό το κύμα της ανεξαρτησίας στην Αφρική, υπήρχε τότε διάχυτος ενθουσιασμός και στην Ευρώπη και στις Ηνωμένες Πολιτείες, πόσο μάλλον στην Αφρικανική Ήπειρο, ότι η ανεξαρτησία θα αφήσει πίσω της την υποανάπτυξη, τη βία, τα πολύ δυσάρεστα γεγονότα που συνέβησαν τόσο κατά τη διάρκεια της απεικιοκρατίας όσο και της προηγούμενης περίοδου του σκλαβεμπορίου. Δυστυχώς, οι επόμενες δεκαετίες, το 60 και το 60, για να είμαστε κάπως ειλικρινείς, η Αφρική πάει κάπως καλά. Υπάρχουν αρκετά υψηλές τιμές των αγαθών που πολλές αφρικανικές χώρες εξάγουν. Υπάρχει και μία, θα έλεγα, πολύ γνήσια προσπάθεια να φτιαχτεί μια εθνική οντότητα. Ίσως συζητήσουμε και γι' αυτό αργότερα, δηλαδή να αισθανθούν οι πολίτες της Γκάνας ότι είναι πολίτες πλέον ενός ανεξάρτητου κράτους. Τα στατιστικά λένε ότι η Αφρική πηγαίνει καλά τη δεκαετία του 60, αλλά εκεί προς το τέλος της δεκαετίας του 60 και κυρίως το 70 και το 80 είναι τότε που τα πράγματα βασικά καταραίουν. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο βιβλίο που συνιστώ σε όλους από τον Τσινούα Ατσέμπε, το πιο σημαντικό Αφρικάνο λογοτέχνη από την Νιγηρία, Things Fall Apart. Είναι η περίοδος που όλα καταραίουν το 70, το 80 και βασικά είναι στα μέσα προς τα τέλη της δεκαετίας του 90 που φαίνεται να έχουμε μία ειρήνη, πιο έτσι διάχυτη, και αυτό συμβαδίζει με εκδημοκρατισμό και με κάποια οικονομική ανάπτυξη που εντείνεται τη δεκαετία του 2000 με τον υπερκύκλο των αγαθών που είναι ιδιαίτερα χρήσιμη για τις αφρικανικές χώρες. Θα έλεγα, λάθος που κάνουν οι δυτικές κοινωνίες όταν σκέφτονται την Αφρική είναι να βγάζουν και να εξάγουν στην Αφρική ένα υπόδειγμα ενός ευρωπαϊκού κράτους που έχει μονοπόλιο στη βία, που οι πολίτες του αισθάνονται Έλληνες, αισθάνονται Ιταλοί, αισθάνονται Γάλλοι. Αυτό δεν υπάρχει στην Αφρική, δεν υπήρχε, θα έλεγα, εξιστάσεως των περισσότερων αφρικανικών χωρών για πολλούς λόγους. Να αριθμίσω ίσως κατά τη γνώμη τους πιο σημαντικούς. Πρώτον, τα αφρικανικά σύνορα που βλέπουμε σήμερα δεν είναι κάποια σύνορα στα οποία έχει πολεμήσει, για να πάρω το παράδειγμα του Νίγηρα με την Νιγηρία, δεν είναι ότι έχουν γίνει κάποιοι πόλεμοι για τα βόρεια σύνορα της Νιγηρίας. Κάποια στιγμή Γάλλοι διπλωμάτες με Άγγλους διπλωμάτες στο Λονδίνο και στο Παρίσι στο τέλος του 19ου αιώνα αποφάσισαν ότι μία γραμμή που ακολουθεί κάποιο σημερινό παράλληλο θα είναι το σύνορο μεταξύ της γαλλικής σφαίρας επιρροής, που είναι ο σημερινός Νίγηρας, και της αγγλικής σφαίρας επιρροής, που ήταν η Νιγηρία. Το δεύτερο είναι ότι όταν οι απεικιοκράτες σχεδίασαν τα σύνορα σε μια περίοδο που αποκαλέστηκε The Scramble for Africa, τότε που οι Ευρωπαίοι συναντιόντουσαν για να καθορίσουν τα σύνορα της υποαπεικιοποίηση Μαύρης Υπήρου, τότε δημιουργήθηκαν κάποια πολύ μεγάλα σε εισαγωγικά απικιακά σχήματα. Πάλι η Νιγηρία είναι ένα καλό παράδειγμα. Το Σουδάν που ανέφερε είναι ένα άλλο. Αυτές οι χώρες είναι τεράστιες σε όγκο. Η δημοκρατία του Κογκό, το βελγικό Κογκό που λέμε μερικές φορές, είναι μεγαλύτερο από όσο είναι η Δυτική Ευρώπη. Η Νιγηρία είναι μεγαλύτερη αισθητά από τη Γερμανία και τη Γαλλία. Το Σουδάν, αν δεν απατώμε, είναι μεγαλύτερο από τη Γαλλία και τη Γερμανία μαζί. Ο λόγος ήταν διότι όταν σχεδιάστηκαν τα σύνορα αυτά, κανείς δεν φανταζόταν στην Ευρώπη ότι θα μπορούσε αυτό που ονομάσανε τότε Νιγηρία ή που ονομάστηκε Congo Free State, ποτέ θα γινόταν 70-80 χρόνια μετέπειτα ανεξάρτητο κράτος. Και είναι τα αποτελέσματα. Άνθρωποι με πολύ ετερογενείς κουλτούρες, με πάρα πολύ ετερογενή γλωσσικό υπόβαθρο, και στο παράδειγμα του Σουδάνη και της Νιγηρίας με τελείως διαφορετικό θρησκευτικό αποτύπωμα, ξεκίνησαν να ζουν μαζί. Στην αρχή αυτές ήταν απικίες, οπότε δεν ήταν ότι οι ντόπιοι είχαν ιδιαίτερο λόγο στα πολιτικά ή στα κοινωνικά ή στα οικονομικά δρόμενα. Αλλά όταν αυτό έγινε ένα ανεξάρτητο κράτος, για παράδειγμα η Νιγηρία ή για παράδειγμα το Σουδάν, αποκαλύφθηκε ότι αυτά τα λανθασμένα σύνορα, το ότι έβαλες πάρα πολύ ετερογενείς εθνότητες να ζήσουν μαζί σε κάποια... Αυτές οι οντότητες στην επιστήμη έχουν αποκαλεστεί gatekeeper states. Ότι δηλαδή το Σουδάν είναι μια χώρα στο όνομα. Έχει πιθανόν έναν πρωθυπουργό και έναν πρόεδρο, έχει έναν πρεσβευτή στα Ηνωμένα Έθνη, αλλά βασικά δεν έχει και πολλούς δρόμους να συνδέουν
το Νταρφούρ στη δύση με το Χαρτούμ στο κέντρο του Βόρειου Σουδάν. Δεν υπήρχαν ιδιαίτεροι δρόμοι να συνδέσουν το Νότιο Σουδάν από το Βόρειο Σουδάν. Υπήρχε πάρα πολύ ελάχιστες υποδομές, και η λέξη ελάχιστες εδώ είναι ίσως και υπερθετικός βαθμός, γιατί κατά τη διάρκεια της αποικιοκρατίας πολύ λίγο ενδιέφερε, για παράδειγμα, του Σουδάν που έθεσες, τους Άγγλους ή τους Αιγύπτιους, να συνδεθεί το νότιο με το βόρειο Σουδάν ή το κομμάτι του Νταρφούρ. Άρα τη δεκαετία του 50 και του 60 που αυτές οι χώρες γίνονται ανεξάρτητες για πρώτη φορά, αποκαλύφθηκε σε όλους ότι αυτά τα κράτη είναι αυτό που θα λέγαμε artificial, δηλαδή δεν έχουν ιδιαίτερη εθνική οντότητα καθόλου, στο παράδειγμα του Σουδάν που ανέφερες, και χρειάζεται πάρα πολύ χρόνο και πάρα πολλές συγκεκριμένες επενδύσεις για να χτιστεί αυτό το συναίσθημα στους πολίτες του Σουδάν ότι είναι κομμάτι ενός έθνους, ενός κράτους. Να κάνω μερικές παρατηρήσεις. Σε κάποιες περιπτώσεις υπήρξαν τη δεκαετία του 50 και του 60 τοπικά δημοψηφίσματα για να αποφασίσουν οι πολίτες αν θέλουν να είναι κομμάτι. Για παράδειγμα, νομίζω ότι το Σουδάν, αν δεν απατώμε, κάποια στιγμή τέθηκε το ζήτημα αν θα ενωνόταν με την Αίγυπτο σε μια μεγαλύτερη, θα έλεγα έτσι, αραβική δημοκρατία. Το σημερινό Τζιμπουτί, που ήταν η γαλλική Σομαλία, οι πολίτες μέσω δημοψηφίσματος κλήθηκαν να αποφασίσουν ότι θα γίνουν κομμάτι της Σομαλίας, θα γίνουν ανεξάρτητη χώρα, αυτό που ονομάζουμε Τζιμπουτί. Αλλά αυτά ήταν οι εξαιρέσεις παρά ο κανόνας. Τώρα λοιπόν πώς μπορεί να χτιστεί μια ταυτότητα. Ένας από τους τρόπους είναι η εκπαίδευση και το εκπαιδευτικό σύστημα. Και το εκπαιδευτικό σύστημα, για να έρθω και να κάνω μια αναλογία με την Ελλάδα ή με την Ευρώπη, πολύ λίγοι γνωρίζουν ότι όταν έγινε η Ιταλία ενωμένο κράτος, λιγότερο από τους μισούς Ιταλούς μιλούσαν Ιταλικά. Το ίδιο νούμερο είναι περίπου 25% όταν η Γαλλία κατά τη διάρκεια της Γαλλικής Επανάστασης. Η Ελλάδα, όταν έγινε ανεξάρτητο κράτος, παρόλο που ήταν μόνο η Πελοπόννησος και ένα κομμάτι της στερεάς Ελλάδος, έχουμε 3-4 γλώσσες να κυριαρχούν. Και τότε δεν ήταν ότι ούτε οι Ιταλοί, ούτε οι Έλληνες, ούτε οι Γάλλοι είχαν σε κάποιο βαθμό την αίσθηση ότι είναι Έλληνες, η κομμάτι μιας πολιτισμικής συνέχειας, αλλά δεν ήταν και τόσο ισχυρή. Υπάρχει πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα και στα οικονομικά και στην πολιτική επιστήμη ότι η υποχρεωτική πρωτοβάθμια εκπαίδευση με ένα βιβλίο που θα μας διδάξει μια ενοποιημένη ιστορία βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό που ονομάζεται nation building, σε αυτό στο να φτιάξουν οι επόμενες γενιές ένα συναίσθημα ότι έχουμε κοινές ρίζες και κοινή ταυτότητα, πόσο μάλλον τη μιλάμε την ίδια γλώσσα. Η Αφρική λοιπόν δεν έχει ολοκληρώσει. Κάποιες χώρες έχουν προχωρήσει πιο γοργά από άλλες. Για παράδειγμα, η Τανζανία είναι ένα επιτυχημένο παράδειγμα που οι πολιτικές του Τζούλιους Νιερέρε, που προσπάθησε συνειδητά να φτιάξει μια οντότητα στους πολίτες και ένα συναίσθημα ότι είναι Τανζανί. Ένα κομμάτι άλλο επιτυχημένο είναι η Γκάνα με τις πολιτικές του Ενκρούμα κατά τη διάρκεια του 60. Προσπάθησε μέσω του εκπαιδευτικού συστήματος βασικά ίδια γλώσσα και να τονίσουμε αυτά που μας ενώνουν, τις πολύ διαφορετικές εθνοτικές και εθνοτικά γκρουπ που ζούσαν στην Τανζανία ή στην Γκάνα και να φτιάξουμε μια εθνική συνείδηση. Αυτό στο Σουδάν δεν έγινε ποτέ, μιας και με ρώτησες για το Σουδάν. Και σε αυτό που είπες ότι το Σουδάν είναι μια πλούσια χώρα, θα έλεγα το εξής. Το Σουδάν βασικά δεν είναι χώρα. Ξέρω ότι ακούγεται λίγο απόλυτο. Είναι πιθανόν μια χώρα, αν ορίσεις τη χώρα, να έχω έναν αρχηγό κράτους και μια αποστολή πρεσβευτική, ξέρω εγώ, στο Βερολίνο ή στην Ουάσιγκτον. Αλλά το Σουδάν από τότε που έγινε ανεξάρτητο μέχρι σήμερα, τα περισσότερα χρόνια ήταν σε εμφύλιο πόλεμο. Το Σουδάν βασικά κατά τη διάρκεια της αποικιοκρατίας και πιο πριν είναι εμφανές ότι έχει τρεις πολύ μεγάλες περιφέρειες, το Νταρφούρ, το βόρειο Σουδάν, που ο πληθυσμός είναι εξισλαμισμένος, αραβικής προέλευσης κυρίως, όχι απόλυτα, και το νότιο κομμάτι που είναι κυρίως χριστιανοί, πολύ συχνά με σμίξη με τοπικές θρησκείες και με τελείως διαφορετικό εθνοτικό υπόβαθρο. Άρα έχουμε τρεις περιοχές τεράστιες, άμα τις μετρήσουμε σε έδαφος, που ποτέ δεν ήταν οργανωμένες μαζί, ακόμα και κατά τη διάρκεια της αποικιοκρατίας, που στο Σουδάν είναι πολύ μικρή, γιατί βασικά ξεκινάει το 1900 περίπου, 1895 ή κάτι, και τελειώνει τη δεκαετία του 50.
αυτές οι τρεις περιοχές είχαν πάρα πολύ μικρές επαφές, τόσο οικονομικές όσο και πληθυσμιακές. Το να τους βάλεις ξαφνικά να ζήσουν μαζί και να σκεφτούν για δημόσια αγαθά, δρόμους, αεροδρόμια, παροχή ενέργειας, εκπαιδευτικό σύστημα, να φτιάξουν σύστημα υγείας από το μηδέν, είναι σχεδόν αδύνατο. Δεν νομίζω δηλαδή ότι θα μπορούσε και πολίτες σε μια άλλη ήπειρο να το κάνουν αυτό από την αρχή. Και η απόρρεια που βλέπουμε σήμερα στο Σουδάν, που την έχουμε δει και σε άλλες αφρικανικές χώρες, είναι ότι έχεις κάποια groups. Συχνά αυτά τα groups οργανώνονται με βάση τη γλώσσα ή εθνοτικές διαφορές ή ταυτότητες κυρίως κλάν, φατρίες που λέμε στην Ελλάδα ή βασισμένες στη θρησκεία, που προσπαθούν να μονοπολίσουν τη βία, δηλαδή τον κλασικό ορισμό του κράτους κατά τον Max Weber, σε κάποια περιοχή και μέσω του μονοπόλιου της βίας να παρέχουν κάποιες πολύ περιορισμένες παροχές και υπηρεσίες στους πολίτες και ταυτόχρονα να φορολογήσουν οι ίδιες να αξιοποιήσουν τον χρυσό ή κάποια άλλα αγαθά που μπορεί να έχει η περιοχή αυτή. Θα έλεγα ότι δυστυχώς, και δεν μου αρέσουν πολύ οι θεωρίες συνωμοσίας, αλλά όσο περισσότερο διαβάζω για αυτή την εξαιρετικά όμορφη, πρέπει να πω, στους ακροατές μας Ήπειρο, έχει υποφέρει πάρα πολύ από τον ανταγωνισμό των μεγάλων δυνάμεων. Γιατί όταν γίνεται η ανεξαρτησία, κυρίως τη δεκαετία του 60, στο Σουδάν λίγο νωρίτερα, είναι βασικά ο ψυχρός πόλεμος. Οπότε έχεις αρκετές προσπάθειες εκδημοκρατισμού και εκμοντερνισμού. Το πιο κλασικό παράδειγμα που με στεναχωρεί πολύ είναι η Γκάνα με τον Ενκρούμα, που στην αρχή έχει την πολύ μεγάλη αρρωγή των Ηνωμένων Πολιτειών της Δυτικής Ευρώπης, ότι έχεις έναν πολύ χαρισματικό ηγέτη που θέλει να προχωρήσει η κοινωνία του μπροστά, επενδύοντας πολύ στην υγεία και στην εκπαίδευση, και ξαφνικά βρίσκεται εγκλωβισμένος στον πολύ βλακώδη τρόπο που βλέπαμε τα πράγματα τότε, ή είναι με την Δύση ή είναι με τη Σοβιετική Ένωση. Και σιγά σιγά, ενώ η Αφρική αφήνει πίσω της την απεικιοκρατία, τη δεκαετία του 60 και του 70 υποφέρει, διότι το αφρικανικό έδαφος έγινε βασικά ένα πεδίο πολέμου μεταξύ της Σοβιετικής Ένωσης και των Ηνωμένων Πολιτειών. Η Γκάνα είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα, η Αγγόλα είναι ένα άλλο πάρα πολύ εξίσου καλό παράδειγμα, το Κογκό άλλο ένα παράδειγμα. Οπότε η Αφρική υποφέρει πάρα πολύ κατά τη δεκαετία του 60 και του 70 και του 80 από τον ψυχρό πόλεμο. Δεν είναι τυχαίο, ο Ντίν, ότι πότε πηγαίνει η Αφρική καλά, πότε ξεκινάει λίγο δηλαδή να εμφανίζεται αντιπροσωπευτικοί θεσμοί και κάποιος εκδημοκρατισμός, στα μέσα τέλος της δεκαετίας του 90, που βασικά τερματίζεται ο ψυχρός πόλεμος με την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης και την πτώση του τείχους στο Βερολίνο. Πότε η Αφρική πηγαίνει καλά, κυρίως την πρώτη δεκαετία του τωρινού αιώνα, που βασικά μεγάλη είναι πλέον ολοένα και περισσότερες αφρικανικές χώρες με κάποιες μορφής αντιπροσωπευτικούς θεσμούς, έχουν τη βοήθεια της τύχης τότε με τις πολύ υψηλές τιμές των αγαθών, και στην αρχή μια Κίνα που εμφανίζεται σαν ο καλοπροαίρετος, θα έλεγα, εξωτερικός παίκτης, καλοπροαίρετος σε σχέση με τη Ρωσία και τις Ηνωμένες Πολιτείες που έχουν το ανάθεμα του ψυχρού πολέμου, τη Γαλλία και την Αγγλία που έχουν το κακό όνομα της απεικιοκρατίας και του σκλαβεμπορίου. Η Κίνα επενδύει στην αρχή στην Αφρική σε πράγματα που η Αφρική χρειάζεται, κυρίως υποδομές, βασικές υποδομές που δεν κάνανε οι Ευρωπαίοι κατά τη διάρκεια της απεικιοκρατίας και που ποτέ δεν απασχόλησε σοβαρά ούτε τη Σοβιετική Ένωση ούτε τις Ηνωμένες Πολιτείες στον ψυχρό πόλεμο. Αλλά δυστυχώς πάρα πολλά από αυτές τις συμφωνίες που έκανε η Κίνα δεν ήταν ιδιαίτερα προσοδοφόρες για την πλευρά της Αφρικής, ήταν ιδιαίτερα προσοδοφόρες για κάποιους Κινέζους, θα έλεγα ούτε καν συνολικά για την Κίνα. Οπότε τώρα η Αφρικανική Ήπειρος συμβαίνει βασικά ένα συνδυασμός αρνητικών παγκόσμιων εξελίξεων. Ο πρώτος είναι ότι πλέον το χρέος είναι πολύ μεγάλο, οπότε τα επόμενα χρόνια θα δούμε πάρα πολλές αναδιαρθρώσεις χρεών και ξέρουμε στην Ελλάδα αυτό με τι συμβαδίζει, και οι αναδιαρθρώσεις χρεών στην Αφρική θα είναι ιδιαίτερα δύσκολες, γιατί πλέον οι πιστωτές δεν είναι μόνο δυτικές τράπεζες ή δυτικοί θεσμοί, είναι τώρα και η Κίνα, και όταν λέμε Κίνα είναι διαφορετικοί παίχτες μέσα στην Κίνα και όλοι θα πρέπει να συμφωνήσουν σε μια αναδιάρθρωση του χρέους.
Το δεύτερο πρόβλημα είναι ότι η Κίνα αυτή τη στιγμή βλέπουμε μια παγκόσμια αναδιάταξη γεωπολιτική, άρα πλέον πάρα πολλές χώρες θα αναγκαστούν ή αναγκάζονται να πάρουν πλευρές, και δεν είναι ίσως τυχαίο ότι πολλές αφρικανικές χώρες φαίνονται πάρα πολύ δύσπιστες στο να πάρουν μια προσέγγιση, για παράδειγμα, στον πόλεμο της Ουκρανίας με τη Δύση ή με τη Ρωσία, προσπαθούν να μείνουν όσο το δυνατόν απ' έξω, δικαιολογημένα θα έλεγα, γιατί τους φέρνει μνήμες, τις πολύ κακές μνήμες που είχαν κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου. Η Ρωσία δεν είναι ότι κατά τη διάρκεια με το που, μάλλον είναι κάπως ακριβές ότι με το τέλος του ψυχρού πολέμου η Ρωσία αποχώρησε, αλλά τα τελευταία χρόνια έχουμε και την ομάδα Wagner και ένα κομμάτι με ισχυρές, θα έλεγα, επαφές στο Κρεμλίνο, με ισχυρή παρουσία στην Αφρική. Η παρουσία αυτή ίσως πέρασε κάτω από τα ραντάρ των μέσων ενημέρωσης, αν και όχι όλων, γιατί πάρα πολλές φορές η Ρωσία, θα έλεγα, έκανε παιχνίδι, όχι με την επίσημη κυβέρνηση, αλλά με ένα μεγάλο γκρουπ που είχε όμως το μονοπόλιο της βίας σε μια μεγάλη περιοχή, για παράδειγμα στο Μάλι ή στην κεντρική, στο Central African Republic, στην κεντρική Αφρικανική Δημοκρατία. Άρα η Ρωσία τα τελευταία χρόνια έχει παρουσία, όπως σωστά είπε, στην Αφρική, όχι τόσο πολύ με τις κεντρικές κυβερνήσεις, σε κάποιες μορφές και με τις κεντρικές κυβερνήσεις, όπως για τη Δημοκρατία του Κονγκό, αλλά και με αυτές, θα έλεγα, τις σκιώδεις κυβερνήσεις, που έχουν υπό τον έλεγχό τους πόρους, μπορεί να είναι αδαμαντορυχεία, μπορεί να είναι ορυχεία χρυσού ή ασημιού ή κοβαλτίου, άμα σκεφτούμε το Ανατολικό Κονγκό, και που υπάρχει αυτή τη στιγμή μια εμφύλια, θα έλεγα, διαμάχη με σημαντικό ρόλο της Ρωσίας και της Κίνας και των Ηνωμένων Πολιτειών και της Ευρώπης. Όταν μιλάς με επενδυτές για την Αφρική, και δεν αναφέρουμε τώρα με την έξαρση του γεωπολιτικού ρίσκου, πάντα οι επενδυτές ή οι πολιτικοί παίρνουν πολύ απόλυτες απόψεις για την Αφρική. Πάρα πολλοί θα σου πούνε το μέλλον της παγκόσμιας οικονομίας είναι η Αφρική, και η Αφρική μπορεί να είναι η ατμομηχανή της παγκόσμιας οικονομίας, όπως ήταν η Κίνα και η Ασία τα τελευταία 70 χρόνια. Θέλω να θυμίσω στους ακροατές ότι το 1960, όταν γίνεται η Αφρικανική Ανεξαρτησία στις περισσότερες χώρες, η Αφρική και η Ασία, συμπεριλαμβανομένης της Ινδίας και της Κίνας, είναι ακριβώς στο ίδιο επίπεδο. Μάλιστα, πολλές στατιστικές δείχνουν τότε ότι κομμάτια της Γκάνα, η κομμάτια της Νοτιού Αφρικής είναι πολύ πιο μπροστά από την Κίνα, την Κορέα και την Ινδία. Και όμως είδαμε ένα τρομακτικό θαύμα, θα έλεγα, στην Ανατολική Ασία και στην Κίνα, και είδαμε μια καταστροφή στην Αφρική. Αυτό κιόλας το λέω σαν, θα έλεγα, μια αίρεση ότι είναι πολύ δύσκολο να προβλέψουμε το μέλλον. Τότε, μάλιστα, το 60 και το 70, οι περισσότεροι ήταν αισιόδοξοι για την Αφρική και απεσιόδοξοι για την Ασία. Τώρα, λοιπόν, νομίζω ότι θα ήθελα να βλέπω τα πράγματα με αισιόδοξο τρόπο, αλλά η απεσιόδοξη πλευρά, για να ξεκινήσω με αυτή, είναι ότι η περίοδος της σχετικής ευημερίας, του εκδημοκρατισμού και της ενίσχυσης των θεσμών διήρκεσε από το 2000 μέχρι περίπου τον κορονοϊό, και ότι τα επόμενα χρόνια θα δούμε μια έξαρση των εμφυλίων πολέμων, διαφόρων μορφών σειράξεων και μια τάση προς απολυταρχικά καθεστώτα. Και για να είμαι ειλικρινής και ρεαλιστής, βλέπουμε τέτοια σημάδια όχι μόνο στο Σουδάν. Οι εκλογές στην Ιγυρία, την πιο πολυπληθή αφρικανική χώρα, ήταν μάλλον νοθευμένες. Οι εκλογές στη Δημοκρατία του Κονγκό πριν από 4 χρόνια ήταν σίγουρα νοθευμένες και δεν είδαμε την διεθνή κοινότητα να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Μάλιστα η Ρωσία τότε βοήθησε αυτούς που κλέψανε κατά τη διάρκεια των εκλογών, και ακόμα και η Νότιος Αφρική, που ήταν πάντα μια θα έλεγα χαρά για όποιον δουλεύει στην παγκόσμια οικονομία, αντιπροσωπευτικών θεσμών μετά το 1994 και ανάπτυξης, ούτε εκεί τα πράγματα πάνε καλά. Άρα υπάρχει απεσιόδοξη νότα. Θα έλεγα όμως ότι υπάρχει μια πάρα πολύ αισιόδοξη πλευρά που συχνά δεν την βλέπουμε, και θα έλεγα κυρίως στα διεθνή δυτικά μέσα. Ένα ολοένα και μεγαλύτερο ποσοστό Αφρικανών επενδύει στο ανθρώπινο κεφάλαιο. Στο πανεπιστήμιό μου έχουμε τουλάχιστον 15% παιδιά και φοιτητές από την Αφρική. Για πολλά χρόνια δούλευα στις Ηνωμένες Πολιτείες.
Και στο Harvard και στο MIT και στο Dartmouth που δούλευα, ολοένα και περισσότερα νέα παιδιά από Αφρική και όχι μόνο από τις μεγαλοπόλεις, ολοένα και πιο πολύ από πιο, θα έλεγα, αγροτικές ή ημιαστικές περιοχές. Αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να κάνουν καλό στην χώρα τους, στην κοινότητά τους, για να είμαι πιο ακριβής, και νομίζω ότι αυτό είναι ένα πάρα πολύ αισιόδοξο πράγμα για το παρόν και για το μέλλον.